Η αναβλίζουσα θείων, η δώρα θάνατον, η προχέουσα ρήθρα ζωής αένα, της προστρέχουσι πίστος τη ζωοδόχο σου πηγή και ταυταριωμένη βραβεύεις νυντε παρθένε ρώσιν και θεραπείαν και συμφορών απολύτρωση. Γερμανού Αγαθαγγέλου Διοθώρου, Ιακώβου Πολυκάρπου, διακαινησίμου εβδομάδος, κατά την οποία εορτάζουμε τη μεγάλη εορτή της Αναστάσεως του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, η Εκκλησία μας τιμά ιδιαιτέρως το πρόσωπο της Υπεραγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Και αυτό γιατί ο καλός μας ο Χριστός είναι Πατέρας, είναι ο λυτρωτής μας, είναι ο σωτήρας μας, είναι αυτός ο οποίος σταυρώθηκε για μας μόνο και μόνο γιατί μας αγαπούσε και μας αγαπάει. Είναι αυτός ο οποίος έπλασε τον κόσμο, Πατήρ Διού εν Αγίο Πνεύματι, έπλασε τον κόσμο από αγάπη, έφτιαξε τον άνθρωπο από αγάπη, μας χάρισε αυτόν τον όμορφο πλανήτη από αγάπη για μας. Μόλις είδε όμως ότι
πηγαίναμε συνεχώς από το κακό στο χειρότερο μετά την πτώση μας από τον Παράδεισο, έγινε άνθρωπος για μας, σαν εμάς και για μας, μας δίδαξε την οδό της σωτηρίας, το πώς θα ανέβουμε στον ουρανό, προδόθηκε από εμάς, αλλά καταδέχτηκε να προδοθεί πάλι γιατί μας αγαπούσε, βασανίστηκε για μας, σταυρώθηκε για μας και φυσικά αναστήθηκε. Και πάλι γιατί μας αγαπούσε πάρα πολύ. Και ανελήφθη στους ουρανούς, ανεβάζοντας την ανθρώπινη φύση στα δεξιά του Πατρός, πιο ψηλά από τους αγγέλους. Και πάλι από αγάπη για εμάς. Τόσο πολύ μας αγαπάει ο Χριστός. Όμως, ενώ ο Χριστός μας αγαπάει πολύ, εμείς δεν μπορούμε να το φτάσουμε στην αγάπη. Όσο και αν τον αγαπάμε εμείς, δεν μπορούμε να αναπληρώσουμε όλα αυτά τα οποία κάνει σε εμάς. Τα καλά και τις ευεργεσίες του. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και είμαστε συνεχώς μέσα στην αμαρτία. Μία ώρα μόνο να ζήσει ένας άνθρωπος πάνω στη γη γέμισε αμαρτίες. Από τις πράξεις του, οι περισσότεροι. Από τα λόγια μας, ακόμα περισσότεροι. Από τις σκέψεις μας, όλοι. Δυστυχώς ούτε ένας άνθρωπος πλην της Παναγίας δεν έχει και δεν είχε και δεν θα έχει ποτέ καθαρό μυαλό. Πάντα θα έχουμε κάνει έστω και μία αμαρτία στο μυαλό μας. Έχοντας όμως το μυαλό μας βρώμικο από τις αμαρτίες μας, από τις κακές μας σκέψεις, είτε εναντίον του Θεού, είτε εναντίον των ανθρώπων, είτε ακόμα και εναντίον του εαυτού μας, βρωμίζει η καρδιά. Και η καρδιά που είναι βρώμικη, βρωμίζει όλο τον άνθρωπο. Τι λέει ο Χριστός? Ο λίχνος του σώματος εστίν ο οφθαλμός. Εάν ο οφθαλμός μας, ο νους, το μάτι της ψυχής, είναι πονηρός, όλο το σώμα πονηρό είναι, σκοτεινό. Αν το μάτι της ψυχής, η ψυχή μας είναι καθαρή, όλο το σώμα φωτεινό είναι. Επειδή η ψυχή μας είναι ό,τι σκεφτόμαστε, ό,τι αποδεχόμαστε σαν σκέψη μάλλον για να λέμε σωστότερο, είμαστε βρώμικοι άνθρωποι. Και δεν μπορούμε εύκολα και να πλησιάσουμε τον Χριστό και να αγαπήσουμε τον Χριστό όπως πρέπει. Γι' αυτό τι κάνουμε? Πλησιάζουμε την Παναγία. Ντρεπόμαστε να δούμε τον Χριστό που είναι το υπερέκεινα πάσης καθαρότητος, όπως ψέλνουμε στα τροπάρια των Χριστουγέννων. Είναι πέρα πάσης καθαρότητος. Πλησιάζουμε την Παναγία και λέμε Παναγία, ντρέπομαι να δω τον Χριστό κατά πρόσωπο. Θυμάσαι κάνα τελειώνεις στην παραβολή τελειών και Φαρισαίου. Δεν κοιτούσε τον ουρανό, κάτω κοιτούσε. Γιατί ντρεπόταν να κοιτάξει τον ουρανό. Λέμε και εμείς την Παναγία. Παναγία μου καλή που είσαι η μητέρα όλων μας και μητέρα του Κυρίου μας, επειδή ντρέπομαι και επειδή φοβάμαι, επειδή είμαι βρώμικος και δεν μπορώ να κοιτάξω τον Χριστό. Όχι μόνο στο πρόσωπο, αλλά ούτε καν στα ποδαράκια του. Γι' αυτό έρχομαι σε σένα και σε παρακαλώ πολύ, εσύ να κοιτάξεις τον Χριστό αντί για μένα και να του πεις, έχω ένα παιδί καλό στη γη, ένα κακό παιδί στη γη, όπως είμαστε, σε παρακαλώ πολύ βοήθησέ του και σώσ' του. Γι' αυτό λένε υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Υπεραγία Θεοτόκος, δια των προσευχών της, δια των πρεσβειών της, προς το μοναδικό σωτήρα του κόσμου που είναι ο Χριστός, σώζει και εμάς. Πραγματικά η Παναγία μας ακούει τις προσευχές μας, τις μεταφέρει στον Υιό της και αμέσως γίνεται το θαύμα. Ό,τι ζητάμε από την Παναγία μας γίνεται, γιατί μας αγαπάει. Αλλά και εμείς όσο μπορούμε προσερχόμαστε στην Παναγία και με σεβασμό, χωρίς απέτηση αλλά με πίστη και με αγάπη και με ταπείνωση και με καλοσύνη. Και η καλή μας η Παναγία που το έχει αποδείξει εκατομμύρια εκατομμυρίων φορές μέχρι σήμερα, εδώ και 2.000 χρόνια μέσα στην Εκκλησία μας αλλά και σε όλο τον κόσμο, σπέβδει και μας βοηθάει. Ακούσαμε προηγουμένως στον Απόστολο, στις παράξεις των Αποστόλων, τον καλό μας ψάλτη να μας λέει για ένα θαύμα που έγινε με τον Απόστολο Πέτρο και τον Απόστολο Παύλο, που ήταν κάποιος ανάπηρος, τελείως
Κουτσός δεν μπορούσε να περπατήσει καθόλου. Παράλυτος. Παραπληγικός. Και με το που τον σταύρωσε ο Απόστολος Πέτρος, σηκώθηκε αμέσως. Αυτό κάνει και η Παναγία καθημερινά μέχρι σήμερα. Ζητάμε βοήθεια, έρχεται, σπέβδει και μας κάνει καλό. Καταθέτουμε λοιπόν, αγαπητοί μου αδελφοί, την ψυχή μας, τα πάθη μας, τα λάθη μας, τις αδυναμίες μας, τον πόνο μας, τις ασθένειές μας στην Παναγία και αυτή σπέβδει και κατά το συμφέρον μας κάνει καλά. Ένα παράδειγμα το οποίο έγινε σε αυτόν τον ναό, όταν κάποιος ήρθε να παρακαλέσει την Παναγία να τον κάνει καλά, είναι αυτό εδώ. Το έφερε ο Παναγιώτης. Ήρθε ένας κύριος πριν αρκετά χρόνια που δυσκολευόταν στο περπάτι με τη μαγκουρίτσα του. Δεν είπε πολλά πράγματα. Είπε. Συγγνώμη που σας διακόψω, ήταν ο πατέρας μου. Ο πατέρας σας. Αντώνιος Πίτας. Είχε πέσει από ψηλά και έσπασε πόδια, μέση και δεν μπορούσε να περπατήσει. Παλιά η μάνα του δεν είχαν γιατρό στο χωριό στην Εράτερα και ήταν καιρό έτσι, περπατούσε μόνο με πατηρίτσες, δεν μπορούσε. Και είπανε πάει, τελείωσε. Τώρα ο Αντώνης δεν μπορεί να περπατήσει. Την ημέρα του Σταυρού εδώ, το γιορτάζαμε γιατί είχε γίνει πριν θαύματα πολλά, ερχόμασταν με τα άλογα, ερχόταν η μάνα μου και η γιαγιά μου και είχαν και τον μπαμπά πίσω. Λέει θα τον πάω εδώ στην εκκλησία για να προσευχηθούμε, ίσως γίνει κανένα θαύμα. Όλο το χωριό με τα άλογα ερχόμασταν και εδώ στον δρόμο ένα ποτάμι είχε κατεβασιά το ποτάμι, είχε βρέξει την προηγούμενη μέρα και ήταν φουσκωμένο και δεν μπορούσε τα άλογα να περάσουν. Και όταν ήταν στον μπαμπά μου το άλογο με τη μάνα του, ορμάει μέσα στο νερό, έπλεε και πέρασε απέναντι. Πέρασαν και τα υπόλοιπα όλα και ήρθαν εδώ έξω, κάθε χρόνο κοιμόταν έξω όλο, το γιόρταζε. Και η μαμά του μπαμπά μου τον έφερε εδώ, στην εικόνα από κάτω, κοιμήθηκε το βράδυ. Και ήταν και η μαμά μου εδώ και προσευχόταν όλο το βράδυ. Το πρωί η Θεία Λειτουργία. Το μπαμπά τον βάζουν δύο άντρες, εδώ ακριβώς στην καρέκλα, να κάτσει να θυσιαστεί και να κοινωνήσει. Βγαίνει ο ιερέας από μέσα με τα φόβου Θεού και κοινωνώνα και πάνε δύο άντρες να πιάσουν τον μπαμπά για να τον σηκώσουν να κοινωνήσει. Και εκείνη την όλη του λέει αφήστε με, θα πάω μόνος μου. Πετάει τα μπαστούνια, σηκώνεται, καμαρωτός και έρχεται εδώ και κοινωνεί. Όλοι θαύμασαν, όλοι τι έγινε, ο Αντώνης περπατάει. Και από τότε, ακόμα πιο πολύ γιορτάζουμε, ούτε σταματήσαμε και εγώ χρόνια τώρα με τη μάνα μου, τώρα πέθανε, ερχόμαστε εδώ και κοιμόμασταν κάθε βράδυ. Πάντα, του Σταυρού όμως, του Σταυρού. Και πριν λίγα χρόνια, ήρθε μια αρκούδα το βράδυ, τη μύριζε φαίνεται την κεριά με το μέλι και χτυπούσε την πόρτα, φοβηθήκαμε και δεν κοιμόμαστε το βράδυ, αλλά την ημέρα ερχόμαστε, δεν σταματήσαμε. Και ο κόσμος πολύ έρχεται, πολύ θαυμάζει εδώ την εκκλησία και έχει κάνει και πολλά θαύματα. Εν τω μεταξύ τα μπαστούνια τότε παλιά τα πετάξανε πίσω και μετά ο αδερφός μου έψαξε πριν λίγα χρόνια και του βρήκε αυτό που κρατούσε το ένα, το άλλο δεν το βρήκαμε και το έχουμε μέσα για ενθύμιο. Είναι μεγάλη χάρη του, πολλά θαύματα έχει κάνει και το αγίασμα επίσης να πιστεύουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι η αλήθεια. Από αυτόπτη μάρτυρα ακούσαμε, πραγματικά από αυτόπτη μάρτυρα ακούσαμε το θαύμα που έγινε στον πατέρα. Αυτά γίνονται κάθε μέρα, αγαπητοί μου. Πλησιάζουμε την Παναγία μας, καθέτουμε την ψυχή μας και πράττει αυτό που γνωρίζει καλύτερα, δηλαδή το θέλημα του Κυρίου προς το συμφέρον της ψυχής μας. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ, τελείωσα, δεν θα σας κουράσουμε άλλο, θα κοινωνήσουμε τον Αγάπη Μυστηρίων όσο έχουμε ετοιμαστεί,
να αγαπάμε την Παναγία και να αγαπάμε τον Χριστό, να προσευχόμαστε καθημερινά, να προσέχουμε να είναι η ζωή μας όσο μπορούμε πιο κοντά στο Ευαγγέλιο. Όταν πλησίασαν την Παναγία και της είπαν στο γάμο της Κανά τι να κάνουμε, αυτή τους είπε, κάντε ό,τι σας πει. Ό,τι σας πει ο Χριστός. Έδειξε τον Χριστό και λέει, κάντε ό,τι σας πει. Αυτό λέει και σε εμάς σήμερα. Παναγία μου, τι να κάνω στη ζωή μου, τι να κάνω για να δουλέψω, να πάνε καλά οι δουλειές μου, για να γίνω καλά, για να παντρευτώ, για να είμαι καλά στην οικογένειά μου, για. Λέει η Παναγία, κάντε ό,τι σας πει. Βάζουμε στο Ευαγγέλιο, έχουμε το πνευματικό μας, βλέπουμε ως πρέπει να ζούμε και η Υπεραγία Θεοτόκος μας λύνει τα πάντα. Κάθε πρόβλημα, κάθε πόνο, κάθε θέμα, κάθε ζήτημα, κάθε φόβο μας, κάθε ανάγκη μας το λύνει η Παναγία. Είστε όλοι μάρτυρες στην προσωπική σας ζωή τις πολύ συχνές επεμβάσεις της Υπεραγίας Θεοτόκου, που πάντοτε στέκεται δίπλα μας σαν πραγματική μητέρα, μας κρατάει στην αγκαλιά της, κάτω από τις φτερούγες των δραστικοτάτων πρεσβειών της και πραγματικά μας οδηγεί και εδώ στη γη να είμαστε όρθιοι και άνθρωποι δυνατοί, καλοί χριστιανοί, και στον ουρανό μας οδηγεί στο θρόνο του Υιού της και στον παράδεισο. Εύχομαι, αγαπητοί μου αδελφοί, η καλή μας η Παναγία να μεταφέρει τις ευχές όλων σας στον Χριστό, να εκπληρώνει καθημερινά τα αιτήματα της καρδιάς σας, να σας χαρίζει ό,τι επιθυμείτε, την υγεία μας, του σώματος, της ψυχής, του πνεύματος, να σας δίνει έτη πολλά και καλά και ευλογημένα, να χαίρεστε τις οικογένειές σας, να χαίρεστε τη ζωή σας και τα έργα σας και κυρίως να σας δίνει δύναμη να είστε όρθιοι στον πνευματικό σας αγώνα, να έχουμε καθαρό μυαλό, μακριά από μαύρες σκέψεις, καθαρή καρδιά, μακριά από κακές συνήθειες και πάθη, να είμαστε όλοι φωτιά, καλή φωτιά, φωτεινοί άνθρωποι, που να χαρίζουμε το φως σε όλους όσους μας πλησιάζουν. Αμήν. Παναγιά μαζί. Και βάσαν πόλη και χώρα, από οργής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής, αλοφύρων, εφήλες πολέμου και πνιδίου θανάτου, υπέρ του πιστούς δούλους ο Αγίασον, ότι εσύ ή ο ευλογών και αγιάζων τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συ το ανάρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιευτόγευσαν ως ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εγγύς μνήμασης.
Παρακαλώ, αποδεχτείτε την ποικιλία ειδισμάτων, παύλα και ερασμάτων, προσφερόμενη με αγάπη από την ενορία, αλλά και από τους προσκυνητές. Κάθε καλό, κάθε ευλογία, Χριστός Ανέστη. Μάνατε να σφορήσεις τον λόγο σου, Κύριε, και ελεύσε τη γη παντοδαπούς εκφύν καρπούς. Σ' απόλαυσε και τροφήν η μετέρα, ότι σπέρμασε τους τρεις πέδες και τα νύτων εκοβιλώνει αγροδιέτων, λαμπροτέρους αναδείξεις αυτός που ανάπαθε βασιλεύ. Και τα οάτα αυτά ευλόγησον και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξα σύ και εις τιμή και μνήμη της υπεραγίας δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, τα αυτά προετέθησαν παρατορσών δούλων. Παράσχου δε αγαθέ της προσφέρουσι ταύτα και της τη μνήμην επιτελούσιν πάντα τα ποσοτηρίαν αιτήματα και των αιωνίων αγαθών την απόλαυση. Πρεσβείες Παναχράτου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, εις την ανάμνηση των υπερθειών θαυμάτων εορτάζομεν και πάντως σου των Αγίων, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομες του ανάρχου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφημάστη, αυτού θεία χάριτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Δόξα τη Αγία αυτού τριημέρου εγέρση. Προσκυνούμε αυτού την τριήμερο έγερση. Χριστός Ανέστη. Και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενον. Εκτός Ανέστη ο Κύριος. Γερπότα Αγίου Δεσπότη μου, Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς. Θερμές ευχαριστίες στους καλούς μας και εκλεκτούς άρχοντές μας, στους εξαιρετικούς ιεροψάλτες μας, μπράβο σας, στον πατέρα Φίλιππο, στους κατοίκους του χωριού, της όμορφης αυτής συνορίας του χορηγού, που περιποιούνται αυτόν τον όμορφο ναό και τον χώρο της Παναγίας μας και το αγίασμά της, το θαυματουργό αγίασμά της. Να σας ευχηθώ και σε εσάς που ήρθατε και από κοντά αλλά και από μακριά από την Καστοριά, τους καλούς μας ανθρώπους που στιμόμαστε από παλιά. Να σας ευλογεί η Παναγία, δική μας άνθρωποι, αλλά και όλους όσους βρίσκεστε σήμερα εδώ και με τους συγγενείς σας. Ευχόμαστε η Παναγία να ευλογεί τη ζωή και τα έργα σας, τις οικογένειές σας και ό,τι επιθυμείτε. Η Παναγία είναι πάντοτε μαζί σας. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενον. Χριστός Ανέστη ο Κύριος. Παναχράτου Μητρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Παναγία Δέσποινα Θεοτό και το φως της σκοτισμένης μου ψυχής, η ελπίση, σκέπη, καταφυγή, παραμυθία, το αγαλίαμά μου, ευχαριστώσει ότι εξίωσας με τον ανάξιον την ανώλη γενέσαι του αχράντου σώματος και του τιμίου αίματος του Υιού σου. Αρίκλια, έλα κατέτα. Πάρε, εγώ να πάρε. Άμα φάω κι άλλα θα μυθίσω. Σιγά. Δυο κομμάτια πισόλα, ένα ξέρω, δυο από εδώ, κάτω. Θέλω να πάει και να.
Pide sacula έτσι η τσουλάρα, πίνε πάρε. Δεν έχει αισθητικότητα τώρα. Δεν έχει αισθητικότητα.
Ανέστη.
Thank you.
Σας ευχαριστούμε και εμείς. Άντε Σούλα. Σε περιμένουμε του Σταυρού τώρα. Εντάξει. Ωραία. Άντε καλή. Φιλάκια να πιστάψει το καλό. Θα γίνουμε φίλοι και θα μιλάμε. Εντάξει. Άντε. Γεια σας, γεια σας, γεια. από το ακορντεόν σόλο, όποιο θέλει.
Ευχαριστώ. Μπράβο ρε μάγκα. Yeah.